Πήρα το δρόμο για την Νέα Αρτάκη. Έμαθα ότι εκεί υπάρχει ένα εργαστήριο που φτιάχνει χειροποίητα ζυμαρικά και φημίζεται ιδιαίτερα για το κουσκούς. Το κουσκούς είναι παραδοσιακό προϊόν της περιοχής. Σκέφτηκα λοιπόν να το επισκεφτώ για να πάρω υλικά για τη μαγειρική μου. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλώς σας βρήκα. Τι ωραία, από όπου μου σχομυρίζει φρέσκο ζυμαρικό. Έμαθα ότι έχετε χειροποίητε καταπληκτικά ζυμαρικά. Με αγνά υλικά. Αγνά υλικά από τη φάρμα μας και είναι και πολύ νόστιμα. Τι, τα αυγουλάκια δηλαδή τα παίρνετε και από τις κοτούλες στη φάρμα? Από τους κότες, ναι, έρχεται και ο κόσμος από εκεί, τα μαζεύει, βλέπει τη διαδικασία. Α, και εγώ θέλω να τα δω αυτά. Και εγώ θέλω. Είναι μακριά? Άμα δεν τα δείτε εσείς, ποιος θα τα δει? Είναι μακριά? Κάνα 2 χιλιόμετρα. Ωραία, λοιπόν, αγοράζω ό,τι χρειάζομαι και θα συναντηθούμε και στη φάρμα. Ραντεβού στη φάρμα. Πριν όμως φύγω για τη φάρμα, έπρεπε οπωσδήποτε να γνωρίσω τον χειροποίητο τρόπο παρασκευής του κουσκούς. Και εσύ, κυρία μου, τι κάνεις εδώ? Εγώ κάνω κουσκουσάκι, κουσκούς. Έχεις εδώ, βλέπω, σιτάρι ψιλοκομμένο. Ψιλοκομμένο. Ωραία. Αλευράκι, σκληρό. Σκληρό αλεύρι. Έχουμε χτυπήσει γάλα με αυγά. Ωραία. Και ξεκινάει σιγά σιγά η διαδικασία μας. Με κομμένο σιταράκι, αλευράκι. Εδώ έχουμε χτυπήσει αυγά με γάλα. Και ξεκινάμε. Και τώρα? Και τώρα ξεκινάμε μόνο με κυκλικές κινήσεις. Μόνο κυκλική φορά, τίποτα άλλο. Και πάντα από την ίδια φορά. Και πάντα από την ίδια φορά. Μετά από λίγη ώρα παίρνουμε ένα κόσκινο και κοσκινίζουμε ό,τι έχει γίνει από το κουσκουσάκι. Κοσκινίζουμε. Και αυτό που μένει είναι το κουσκούς, το κουσκουσάκι, αυτό που το μένει ζυμαρικό. Το καθαρό, το κουσκουσάκι, το ζυμαρικό. Ωραία. Το απλώνουμε για να στεγνώσει, να αποξηραθεί. Είναι πάρα πολύ ωραία η διαδικασία και το εκπληκτικό είναι ότι ακολουθείτε ακριβώς τα ίδια στάδια όπως το κάνανε και παλιά στο σπίτι. Πατροπαράδοτα πραγματικά. Μάζεψα τα υλικά που θα χρειαστώ για το μαγείρεμα και πήρα το δρόμο για τη φάρμα του Χρήστου. Ο καιρός ήταν ο ιδανικός για μια βόλτα στη φάρμα. Ο Χρήστος με ξενάγησε στους λαχανόκηπους και ήταν ιδιαίτερα περήφανος για τη γη του και τα προϊόντα που παράγει. Και όχι άδικα. Πού βρισκόμαστε ακριβώς, Χρήστο, γεωγραφικά, πού είμαστε? Γεωγραφικά από τη Χαλκίδα 8 χιλιόμετρα, από την Αρτάκη 2. Αυτό που με εντυπωσίασε ακόμη είναι εδώ. Η καλλιέργεια που είδα από διαφορετικά είδη σαλάτας, έτσι. Έχουμε εδώ το Αντίδι αυτό. Αντίδι, το iceberg. Ναι, και λόλα. Λόλα κόκκινη. Λόλα ρόζα. Σε αυτό το συγκεκριμένο κτήμα. Να σου πω, όλα αυτά εξαγωγές? Αυτά φεύγουν Αγγλία, Ολλανδία και συγκεκριμένα στην Μόσχα, στη Ρωσία που πάνε. Έχεις κάνει προσπάθεια στην ελληνική αγορά για τις σαλάτες αυτές? Να δεις αν μπορεί να τραβήξει, να πάρεις παραγγελίες? Ήδη έχω πάρει και αυτό το αμάξι εκεί για να το βάλω στη δουλειά, για να δω και σε μαγαζιά, γιατί έχω 250 μαγαζιά στην Αθήνα. Τα 80 είναι μανάβικα. Καλή επιτυχία σου εύχομαι, Χρήστο μου. Ούτως ή άλλως είπαμε ότι έχουμε τη γη και το κλίμα στο μεγάλο αυτό περιβόλι που λέγεται Ελλάδα, η Ελλάδα μας. Εγώ πάντως πήρα καταπληκτικές ιδέες και έχω έμπνευση. Θα πάρω από το κτήμα σου διάφορα και σαλατούλες, μαζέψω και αυγουλάκια και θα κάνουμε μαγειρική. Βρέθηκα μέσα σε μια θάλασσα από σαλάτες. Δεν ήξερα πια να πρωτοκόψω. Τα φύλλα τους ζωντανά, ολόφρεσκες και δροσερές. Και το χρώμα τους τόσο έντονο. Και αφού μάζεψα τις σαλάτες μου, επισκέφτηκα το κοτέτσι να πάρω τα αυγουλάκια για τη συνταγή μου. Ο Χρήστος μου μίλησε για τις 4.000 κότες που εκτρέφει στη φάρμα του και το πόσο σημαντική είναι η ποιότητα στην τροφή τους για τα αυγά που παράγονται. Το έντονο χρώμα στον κρόκο των αυγών που παράγονται στη φάρμα οφείλεται στο κόκκινο τριφύλι. Και μου φάνηκε ιδιαίτερα ενδιαφέρον το γεγονός ότι οι κοτούλες τρώνε ρίγανη και ότι αυτό λειτουργεί αντιοξυδωτικά και αντιβιωτικά, καθώς τις προστατεύει από ασθένειες. Όψ, έπιασα. Ποιος είσαι εσύ? Ο Στέλιας. Γεια σου, βρε Στέλια μου. Τι έχεις εκεί? Αυγά. Τόσα πολλά αυγά. Ναι. Θα δώσεις και σε μένα? Ναι. Θα έρθεις να μαγειρέψουμε? Ναι. Πήγαμε. Πιπέρι, πάπρικα, αλάτι, κουσκούς, ελαιόλαδο, γάλα, λόλα κόκκινη, αντίδι, αυγά. Θα κάνουμε ομελέτα με κουσκουσάκι και σαλάτα.
Σαλάτα μέσα στην ομελέτα. Ωραία. Τώρα να δεις. Λοιπόν, ρίξε μου λίγο λαδάκι εδώ. Ρίξε εδώ, μη φοβάσαι. Θα τσιγαρίσουμε πρώτα τα χόρτα. Ωραία, δηλαδή 1/3 του φλιτζανιού θα λέγαμε βάλαμε εδώ. Μικρά κομμάτια όσο μπορείς. Θα το τσιγαρίσουμε. Θα δεις τώρα σε ομελέτα τι ωραία που θα είναι. Λόλα, ρόζα και αντί. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι για να μην τα κάψουμε, τα χορταράκια. Πάπρικα. Και πιπεράκι. Δεν βάλω πάρα πολύ. 8 αυγουλάκια μέσα εδώ στο λεκανάκι αυτό. Ωραία. Έτοιμα τα χορταράκια εδώ, οι σαλάτες. Πάμε να ασχοληθούμε με το ζυμαρικό. Ελαιόλαδο. Θα μου υπολογίσεις 2 φλιτζάνια του τσαγιού. Για να δω το μάτι σου. Ωραία. Αυτός είσαι. Θα το σοτάρουμε εδώ, το ζυμαρικό. Ακριβώς όπως κάνουμε και για το ρύζι, όταν κάνουμε το ριζότο. Αλάτι, πιπέρι, πάπρικα. Αυτός είσαι. Τέλεια. Γάλα φρέσκο. Θα μου υπολογίσετε στην αρχή 1 φλιτζάνι γάλα. Πώς θα την πούμε? Για σκέψου ένα όνομα. Κουσκουσομελέτα. Μπράβο ρε Στέλιο. Κουσκουσομελέτα. Αυτός είσαι. Το αφήνουμε τώρα εδώ κανένα 5 λεπτό, 7 λεπτό. Να αρχίσει να μαλακώνει το ζυμαρικό. Ένα δράση σχεδόν μέσα στο γάλα. Όταν δούμε το γάλα και εξαφανιστεί, 1 φλιτζανάκι ακόμα. Έχεις σαλατίσει, έχεις βάλει πάπρικα, τι έχεις κάνει? Ναι, να βάλω. Άντε βάλει παιδί. Πάμε να βάλουμε μέσα και τις σαλάτες που έχουμε τσιγαρίσει, Τι ωραία αυγά είναι αυτά, βρε παιδί. Θα ανοίξουμε λίγο εδώ με τη σπάτουλα, να πάει το αυγό κάτω στον πάτο του τηγανιού. Ωραία. Έτσι. Και θα περιμένουμε να ψηθεί η κάτω πλευρά και μετά θα γυρίσουμε μελέτα. Εδώ το χεράκι το ένα, εσύ εδώ. Α. Εγώ εδώ. Δυνατά κρατάμε και οι δύο. Ωραία Παναγία μου. Είσαι έτοιμος, Να περιμένω. το φέρω από εκεί. Έλα εδώ παιδί. Αυτό είναι. Καλά, Κουσκουσομελέτα πίτα. Για πες. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ο βοηθός μου ήταν εξαιρετικός και η ομελέτα πεντανόστιμη. Ο συνδυασμός των αγνών και φρέσκων υλικών της φάρμας με το χειροποίητο κουσκουσάκι ήταν πραγματικά μοναδικός.